Πώς χάσαμε μέσα από τα χέρια μας το μεγαλύτερο project, ίσως μεγαλύτερο συμβόλαιο που θα μπορούσε να μας είχε κάτσει ever. Είχαμε την ευκαιρία να κάνουμε κάποια demo content για μια μεγάλη αλυσίδα καφέ, που εν τέλει δεν πήγαν και τόσο καλά. Γράψτε στα σχόλια μόλις δείτε το βίντεο ποια αλυσίδα πιστεύετε ότι ήταν αυτή. Είπαμε ότι επειδή είναι ένας κολοσσός και είναι μεγάλο brand, αυτό που θα θέλουν να δείξουν προς τα έξω θα είναι κάτι πιο corporate, πιο δημιουργικό, πιο cinematic, πιο βαρετό, ας το πούμε, όχι τόσο πολύ TikTok. Δουλειά, long story short, δεν την πήραμε. Μαντέψτε όμως ποιος την πήρε αυτή τη δουλειά. Αν μπείτε αυτή τη στιγμή στα social media του Coffee, θα δείτε τι βιντεάκια κάνουν. Βιντεάκια κλασικά, με σκετσάκι, με σενάριο, με υπότιτλους, κάτι το οποίο θα το δει ο άλλος και θα γελάσει. Δεν κάνουν αυτά πολύ cinematic, πολύ στιτά, φτιαχτά, μια κλασική διαφήμιση και θα μπορούσε να παίξει τηλεόραση. Αυτό ήταν και για μας ένα μεγάλο χαστούκι και μια μεγάλη, ας πούμε, ένα wake-up call ότι η παραδοσιακή διαφήμιση έχει πεθάνει και ακόμα και στους μεγάλους κολοσσούς της αγοράς δεν πρέπει να εφαρμόζεται. Ούτε οι ίδιοι δεν τη θέλουν πλέον. Αυτά.